Σήμερα φτιάχνουμε πεντανόστιμα cupcakes με τρούφα σοκολάτας και κομμάτια σοκολάτας από πάνω σε 5 λεπτά πραγματικά, χωρίς μίξερ, χωρίς ζυγαριά, μόνο με ποτήρια. Ελάτε να φτιάξουμε αυτή τη συνταγή. Θα βάλουμε σε ένα μπολ 2 ποτήρια ζάχαρη. Μετράμε πάντα με ποτήρι χωρητικότητα σε υγρά, 200 σύρμα χειρό στα υλικά. Γι' αυτό σας λέω ότι σε 5 λεπτά θα είναι έτοιμη η ζύμη και θα ψήνουμε τα κεκάκια μας. Πιο εύκολη ζύμη από αυτήν δεν υπάρχει. Αφού ανακατευτούν λίγο τα αυγά με τη ζάχαρη και σπάσει λίγο η ζάχαρη, θα προσθέσουμε ένα ποτήρι γάλα. Μπορείς να βάλεις και πορτοκαλάδα με ανθρακικό αν δεν θες να βάλεις γάλα. Ένα ποτήρι λάδι. Θα βάλουμε μία βανιλέτα, μία δηλαδή ζάχαρη βανίλια που βλέπεις πίσω από το μπολ. Αρχικά βάζουμε τα 2 αλεύρια και ανακατεύουμε με το σύρμα χειρός και να είναι εντυπωσιακά και εμφανίσιμα. Κόβουμε φύλλα